Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι για τη μαμά της νύφης, για τη μαμά του γαμπρού. Ένα φόρεμα από μουσελίνα στο κάτω μέρος και σατέν και έχω μπλέξει εδώ δύο δαντέλες, μία πιο λαμπερή και μία πιο μάτα από μέσα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τα τελειώματα για να μην τελειώνει έτσι στο τούλι. Πρέπει να τελειώνει με ωραία μοτιφάκια δαντέλας. Δεν ήθελα να βάλω γλώσσα όπως και πάνω για να μην το κάνω έτσι πολύ βαρύ και κλασικό. Σε αυτά τα σημεία λοιπόν θα προσθέσουμε μικρά μοτιφάκια από την ίδια τη δαντέλα. Το ίδιο θα κάνω και στα μανίκια για να μην τελειώνει έτσι το τούλι. Θα απλικαριστούν στο χέρι οι δαντέλες για να κάνει έτσι φυσικό τελείωμα. Και στο πίσω μέρος θα βάλω άλλο μοτιφάκι. Η διαδικασία λέγεται appliqué. Λοιπόν, και έτσι είναι στο πίσω μέρος, είναι πλούσιο, δημιουργεί έτσι σαν κάποια κάθετα